Εντάξει, το έχω σημειώσει. Ναι, θα τα έχουμε έτοιμα, θα σας τα φέρουμε. Έγινε. Ευχαριστώ, γεια. Γιάννη, δεν αντέχω ρε φίλε, δεν αντέχω. Από το πρωί με έχουν πάρει 30 τηλέφωνα και τι μου λένε ρε. Καλό χειμώνα. Καλά, έχουν λυσάξει ρε. Ρε φίλε, 40 βαθμούς έχει έξω. Καλημέρα. Τι κάνετε, πώς περάσαμε το καλοκαίρι. Ωραία. Παιδάκια, καλό χειμώνα να έχουμε. Τι καλό χειμώνα ρε Γιώργο, 40 βαθμούς έχει έξω ρε. Τι καλό χειμώνα ρε, με τρελαίνεις ρε και εσύ ρε. Σεπτέμβρης μπήκε ρε, χειμώνα έχουμε βέβαια. Τι έχουμε? Χειμώνα, τι έχουμε. Τώρα έχουμε χειμώνα. Τι έχουμε τώρα. Χειμώνα έχουμε. Χειμώνας. Περίμενε λίγο ρε. Κάτσε λίγο ρε Γιωργάκη. Περίμενε λίγο. Έλα λίγο ρε Γιάννη μέσα. Έλα εδώ ρε Γιάννη, έλα εδώ. Γιώργο μου, χειμώνα χειμώνα αγόρι μου. Είσαι πολύ ελαφρύ αντιμένος ρε Γιώργο. Ναι ρε, θα κρυώσεις ρε, θα βουδιάσεις ρε. Χειμώνα έχουμε ρε. Χειμώνα. Έχουμε χειμώνα. Φορά τα γαντάκια σου. Έτσι. Χειμώνα. Αυτός είναι ο χειμώνας Γιώργο μου. Φορά και αυτό. Έλα από εδώ τώρα Γιάννη, έλα εδώ ρε Γιάννη. Τι θα πεις Γιωργάρα. Τι θα σου φτιάξουμε Γιώργο μου. Ένα βρέτο εσπρέσο με πολύ πάγο. Μες στο χειμώνα ρε με πάγο. Τα λεμά σου ρε, θα κρυώσεις ρε. Να σου κάνουμε μια ζεστή σοκολάτα. Όχι ρε, τσάι. Τσάι, ναι, το χειμώνα πάει το τσάι. Άσα, το Περίμενε Γιωργάρα. Ορίστε και το τσαγάκι σου. Άντε ρε, καλό χειμώνα τώρα. Καλό χειμώνα Γιωργάρα. Ευχαριστώ ρε παιδιά. Καλό χειμώνα. Να είσαι καλά. Τα κομμάτια. Άρα τα κομμάτια.